Κοντά μου βρίσκεται ο Νίκος Χατζής, που ακόμα μία φορά θα μας μιλήσει για το τι γίνεται στους γάμους με το θέμα της μουσικής, αλλά αυτή τη στιγμή θέλει να καλουπιστεί, να δούμε τι τον κάνουν σήμερα. Μουσικός παραγωγός, DJ και τι άλλο. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Χαίρετε. Τι κάνετε? Καλά, μια χαρά, εσύ? Ωραία. Χαιρόμαστε που σας βλέπουμε και φέτος στην ένατη Expo Wedding. Τα πράγματα, όπως είπες πριν με τους DJs, σε μια χαμηλή δεξίωση, είναι, τώρα θα μου πεις τι θα μπορούσα να πω άλλο, είναι πάρα πολύ καλά. Γιατί ένας DJ είναι ευέλικτος, μπορεί να παίξει όλα τα είδη της μουσικής, ακόμα και το παραδοσιακό πρώτο κομμάτι, αν μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε έτσι, που θέλουμε να καλύψουμε λίγο τα γούστα των λίγο μεγαλύτερων σε ηλικία, έτσι, τους γονείς και των δύο πλευρών. Αλλά μπορεί να τελειώσει να γίνει δηλαδή μια δεξίωση, ένα ξέφρενο πάρτι στο τέλος, ακούγοντας όλα τα είδη της μουσικής, παίζοντας μάλλον όλα τα είδη της μουσικής. Σήμερα τι λέει ο κόσμος, τι θέλει περισσότερο να ακούσει από σένα? Νομίζω ότι θέλουν να ξεφύγουν πλέον από το κλασικό παραδοσιακό παύλα λαϊκό κομμάτι και θέλουν να ακούσουν όλα τα είδη της μουσικής στη γαμήλια τους δεξίωση, η οποία καταλήγει να γίνεται ένα γαμήλιο πάρτι στο τέλος. Νίκο, οι τιμές παραμένουν σταθερές? Οι τιμές παραμένουν σταθερές. Οι DJs, οι περισσότεροι που ανήκουν στο χώρο αυτό, που δουλεύουν στο χώρο αυτό, είναι έμπειροι. Δεν θα μπορούσε να μην είναι κάποιος έμπειρος για να δουλέψει σε ένα τόσο απαιτητικό κοινό και σε μια τόσο ιδιαίτερη μέρα, όπως είναι μια μέρα έτσι, μιας γαμήλιας δεξίωσης, που είναι ό,τι πιο σημαντικό για ένα ζευγάρι ίσως. Εκεί που ξοδεύεται πάρα πολλά χρήματα, πρέπει να είναι μόνο ένας έμπειρος τζόκι. Παρ' όλα αυτά οι τιμές παραμένουν σταθερές και ο κόσμος επιλέγει τους DJs, γιατί περνάνε νομίζω καλύτερα από μια ορχήστρα η οποία ουσιαστικά είναι περιορισμένου ρεπερτορίου. Καταλαβαίνετε τι εννοώ, έτσι, δεν μπορεί να παίξει δίσκο. Σωστά. Αυτό. Τι τραγούδι θα προτείναμε στους φίλους που μας βλέπουν αμέσως τώρα για το πρώτο τραγούδι γάμου? Λοιπόν, για το τραγούδι της εισόδου. Ναι. Είναι τόσο πολλά τα τραγούδια τώρα. Να δω αν μπορέσω να σκεφτώ ένα σε μερικά δευτερόλεπτα. Ίσως το Storm της Vanessa May, το οποίο είναι αρκετά δυναμικό κομμάτι με πάρα πολύ ωραία χορδα βιολιά στην αρχή, έτσι, αυτό. Και κάτι σε ελληνικό ρεπερτόριο? Νομίζω ότι με όλα αυτά τα πράγματα που μας βαρδίζουν και την κρίση, το τέρμα πια τα δανεικά του ρέμου είναι ό,τι πρέπει. Είναι φανταστικό. Και αρκετά δυναμικό. Σε ευχαριστώ. Νίκο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Θα και εγώ σας ευχαριστώ. Γεια χαρά. Ο κύριος Χαραλάμπους Γιώτης βρίσκεται κοντά μου με πολλές υπέροχες μοναδικές λιμουζίνες. Κάτι ξεχωριστό, που τα τελευταία χρόνια όμως βλέπουμε τα ζευγάρια να το προτιμούν και να θέλουν να κάνουν ξεχωριστή παρουσίαση στο γάμο τους. Ναι, ούτως ή άλλως είναι κάποια αυτοκίνητα ξεχωριστά για ξεχωριστές στιγμές. Είδαμε σήμερα ότι δώσατε και αρκετά δώρα σε κάποιους φίλους του περιοδικού και στους φίλους που ήταν εδώ πέρα στην έκθεση. Ναι. Κάθε χρόνο η εταιρεία μας συνηθίζει να δίνει δώρα σε αυτούς που περνάνε και δηλώνουν τουλάχιστον το ενδιαφέρον, εκδηλώνουν το ενδιαφέρον τους για το γάμο, αυτούς που έχουν επιλέξει το να κάνουν στο άμεσο μέλλον το μεγάλο βήμα του γάμου. Οπότε και εμείς θέλοντας να επικροτήσουμε λίγο τις ενέργειες αυτές, μπαίνουμε στη διαδικασία να δώσουμε κάποια δώρα. Ξεχωριστός τρόπος το να μπορείς να έχεις ένα πάρα πολύ ωραίο αμάξι εκείνη την ξεχωριστή μέρα της ζωής σου. Αλλά πόσο οικονομικός μπορεί να γίνει ταυτόχρονα? Λύσεις υπάρχουν και οικονομικές και ακριβότερες, φυσικά ανάλογα με το τι δίνεις, το αντίστοιχο παίρνεις. Όταν λοιπόν θες ένα αυτοκίνητο που είναι ξεχωριστό, θα πρέπει κατά κάποιο τρόπο να πληρωθεί ανάλογα. Βέβαια υπάρχουν και εναλλακτικές λύσεις, οι οποίες ξεκινάνε από 300 ευρώ. Ποια είναι η διαδικασία? Ερχόμαστε στο γραφείο σας, μιλάμε με εσάς, βλέπουμε τα αυτοκίνητα και μετά πόσο πιο μπροστά παίρνουμε το αυτοκίνητο που θέλουμε? Βασικά θα πρέπει να εκδηλωθεί το ενδιαφέρον και να υπάρχει διαθεσιμότητα τη συγκεκριμένη ημερομηνία. Γι' αυτό καλά θα είναι όσο πιο γρήγορα εκδηλωθεί το ενδιαφέρον να μπορέσει να γίνει έγκαιρα η κράτηση, ώστε να υπάρχει διαθέσιμο το αυτοκίνητο που θέλει ο καθένας. Ούτως ή άλλως τα αυτοκίνητα δεν είναι πάρα πολλά, δεν υπάρχουν πολλά αυτοκίνητα και στην ευρύτερη περιοχή, που σημαίνει ότι όταν θέλουμε ένα τέτοιο αυτοκίνητο θα πρέπει να ενεργήσουμε όσο το δυνατόν πιο σύντομα. Χωρίς βέβαια να υπάρχουν και περιπτώσεις που είμαστε περισσότερο τυχεροί, που μπορεί να βρούμε το αυτοκίνητο διαθέσιμο και σε κάποια σχετικά κοντινή ημερομηνία. Κάθε χρόνο υπάρχουν
υπάρχει μάλλον και η μόδα που ίσως λέμε ότι αυτή είναι η χρονιά για το κλασικό αυτοκίνητο, αυτή είναι η χρονιά για το σπορ, το πιο μοντέρνο αυτοκίνητο. Φέτος τι γίνεται, τα ζευγάρια τι ζητάνε περισσότερο? Βλέπω έχετε πάρα πολύ ωραία κλασικά αυτοκίνητα. Δεν ζητάνε κάτι συγκεκριμένο, ο καθένας έχει και το γούστο του, έχει το ενδιαφέρον του. Υπάρχει ενδιαφέρον και για τα κλασικά αυτοκίνητα, όπως βλέπετε ότι υπάρχουν και τέτοια αυτοκίνητα. Υπάρχουν τα απλά αυτοκίνητα της τάξης των Mercedes σε έψιλον σειρά ή σε S σειρά. Υπάρχουν Jeep όπως το Porsche Cayenne και το Mercedes το ML. Και φυσικά και κάποια κάμπριο για αυτούς που θέλουν και επιλέγουν τουλάχιστον την περίοδο της άνοιξης ή του καλοκαιριού, που τη θέλουν σαν λύση για να είναι λίγο πιο επίκαιρη ανάλογα με τον καιρό. Τι διαφορετικό έχουν ζητήσει μέχρι τώρα κάποια ζευγάρια που ήρθαν σε εσάς και πρωτότυπο που σας έχει κάνει και εσάς μεγάλη εντύπωση? Ο καθένας έχει και διαφορετικά γούστα. Εκτός από τα διάφορα αυτοκίνητα, τα διαφορετικά αυτοκίνητα που μπορεί να έχουν ζητήσει, όπως έχουν ζητήσει κάποια αυτοκίνητα, κάποιους καραβαίους, Volkswagen καραβαίους, άλλος ήρθε μου είπε για Ζάσταβα 750 ένα αυτοκινητάκι που μπορεί να χωράνε μόνο δύο άτομα μέσα, μέχρι εκτός των αυτοκινήτων να ζητάνε και να κάνουν κάποιες εκδηλώσεις, είτε φωτογράφηση είναι αυτή είτε δεξίωση σε σκάφη, γιατί η εταιρεία ασχολείται γενικότερα με το αντικείμενο αυτό, ή τουλάχιστον να έχουν τη δυνατότητα να έχουν κάποιο αυτοκίνητο και να το χρησιμοποιήσουν ας πούμε σε οποιαδήποτε διαδρομή, δηλαδή ένα τζιπ για να μπορέσει να πάει ας πούμε να κάνουν φωτογράφηση πάνω σε κάποιο βουνό, να κάνουν, αν είναι χειμώνα ζητήθηκε, να κάνουν φωτογράφηση ας πούμε σε χιόνια. Ωραία. Ποικίλουν τα ενδιαφέροντα και απαιτήσεις του κόσμου. Δίπλα μου έχω ένα πάρα πολύ ωραίο αυτοκίνητο. Θα μπορούσαμε να το δούμε και μέσα? Βεβαίως. Αυτό το αυτοκίνητο είναι η ναυαρχίδα του στόλου. Είναι ένα αυτοκίνητο αμερικάνικης κατασκευής, Lincoln, με 4.600 κεβικά, σε μήκος 8 μέτρων και 60 εκατοστών. Έχει τη δυνατότητα να φιλοξενήσει στον πίσω χώρο 8 άτομα ανετότατα. Και υπάρχουν κάποια facilities, τα οποία είναι τηλεόραση, φυσικά το ηχοσύστημα που μπορεί να παίξει μουσική, CD κτλ, DVD, η δυνατότητα να χωρίσει ο οδηγός από τον υπόλοιπο κόσμο, αν θέλει δηλαδή ο κόσμος να απομονώσει τον οδηγό, υπάρχει διαχωριστικό που το σηκώνει, οπότε απομονώνει το οδηγός, και τότε τους δίνει τη δυνατότητα να επικοινωνήσουν με τον οδηγό μόνο μέσω τηλεφώνου, μέσω εν πάση περιπτώσει θύρο τηλεφώνου ας το πω έτσι, και να μην έχουν καμία σχέση με τον οδηγό. Υπάρχει φυσικά μπαράκι που μπορεί να κάνει οποιοσδήποτε επιβάτης να κάνει χρήση από τα ποτά του μπαρ. Στα ζευγάρια προσφέρεται κατά την μέρα του γάμου κάποια σαμπάνια να την ανοίξουν και να πιούν τουλάχιστον την πρώτη του σαμπάνια στο αυτοκίνητο μέσα. Όπως επίσης και τουλάχιστον αν η διαδρομή είναι μεγάλη, λόγω της κατασκευής του αυτοκινήτου να μπορέσουν να απολαύσουν ένα άνετο ταξίδι. Εμείς θα πρέπει να πούμε ότι και είναι μια πάρα πολύ καλή πρόταση για το γάμο, για να το αποφασίσουν το ζευγάρι, αλλά και για συγγενείς και φίλους που μπορείτε να κάνετε ένα ξεχωριστό δώρο στους συγγενείς σας, στους φίλους σας, στα αδέρφια σας ίσως. Εγώ να σας ευχαριστήσω. Να πούμε ακόμα και το εξής, συγγνώμη που διακόπτω, να πούμε το εξής, ότι το αυτοκίνητο αυτό ευτυχώς έχει τη δυνατότητα να προσφέρει εκτός από τις στιγμές του γάμου και κάποιες άλλες ξεχωριστές στιγμές στον οποιονδήποτε, χωρίς να είναι ανάγκη να παντρεύεται. Βέβαια, για αυτούς που πρόκειται να κάνουν το μεγάλο βήμα, μπορούν να κάνουν κάποιο bachelor party με το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, η παρέα του γαμπρού ή της νύφης, όπως συνηθίζουν να το χρησιμοποιούν. Αλλά εκτός αυτού, σε κάποια πάρτι γενεθλίων, σε κάποιες εκδηλώσεις, κάποια δώρα που κάνουν σε συμμαθητές που έχουν αποφοιτήσει, που έχουν πάρει πτυχία, σε επετείους γάμων ή οποιαδήποτε επέτειο μπορεί να είναι, μέχρι ακόμα και για μεταφορά σε βάφτιση. Δηλαδή, ας φανταστούμε ένα μωρό που παίρνει το όνομά του και ξεκινάει να μεταφέρεται με ένα τέτοιο αυτοκίνητο. Τέλειο. Τι άλλο θα κάνει μετά στη ζωή του? Όντως. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά κι εγώ.
Βρίσκεται κοντά μου ένας ξεχωριστός άνθρωπος, μια πολύ ζωντανή, ευχάριστη και θετική γυναίκα, η Μαρία Σούλη, που από πέρυσι, κυρία Μαρία, σας έψαχνα για να σας πάρω μια συνέντευξη, γιατί μ' άρεσε πάρα πολύ το διαφημιστικό σας, μ' άρεσε πάρα πολύ όλο το πλάνο που κάνετε για τα ταξίδια που προτείνετε στους μελλόνυμφους. Η αλήθεια είναι ότι είμαστε ένα πρακτορείο, αντιπροσωπεύουμε ένα γραφείο το οποίο έχω με πάρα πολλά χρόνια στην αγορά, είμαστε πάνω από 30 χρόνια. Αγαπώ πάρα πολύ τα εξωτικά ταξίδια και τους εξωτικούς προορισμούς. Είναι ένα ταξίδι, γενικά είναι ένας τρόπος ζωής στο ταξίδι. Κάθε φορά που προτείνουμε μία ιδέα, ένα γαμήλιο, ένα ωραίο ερωτικό εξωτικό ταξίδι, ταξιδεύουμε και εμείς νοερά μαζί τους. Αυτό μας δίνει την νεανικότητα, την ενθουσιασμό και τη χαρά να ονειρευόμαστε και εμείς ταυτόχρονα να πάσα στιγμή τα ωραία τα ταξίδια. Ταξίδια εξωτικά κάνουμε παντού, σε όλα τα μέρη της γης. Υπάρχει μια ιδιαίτερη έτσι κάπως αδυναμία στην νοτιοανατολική Ασία, στην Άπο Ανατολή, όπου εκεί είναι βέβαια οι πρώτοι διδάξαντες στο ωραίο σέρβις, στα ωραία τα ξενοδοχεία, πολύ ωραίες παροχές και γενικά είναι πάρα πολύ τουριστικά αναπτυγμένες περιοχές και τα παιδιά μας, οι Έλληνες, περνούν πάρα πολύ ωραία εκεί. Ο κύριος Κουσουρής είπε προηγουμένως που έγινε και η κλήρωση για τα μεγάλα δώρα του περιοδικού, ότι είσαστε ένας άνθρωπος που όλα αυτά τα ταξίδια που προτείνετε τα έχετε ήδη γευτεί, έχετε ήδη πάει σε αυτά τα υπέροχα μέρη, τα εξωτικά μέρη. Εσείς, η δική σας εμπειρία, ποιος προορισμός θα ήταν ο πιο όμορφος για ένα ζευγάρι που θα πατρευόταν τώρα άμεσα, που έχουμε χειμώνα. Δεν θα ήθελα να σας απαντήσω συγκεκριμένο προορισμό, γιατί τα δικά μας τα ταξίδια, όπου και να τα προτείνουμε, τα περνούμε πάρα πολύ ωραία τα παιδιά. Είναι ανάλογα με το στυλ και την ιδιοσυγκρασία των παιδιών που μετέχουν. Η αλήθεια είναι ότι επειδή έχω επισκεφτεί, ας πούμε, θα έλεγα σχεδόν όλα τα μέρη της γης, χωρίς να είμαι πάρα πολύ με τις μετριόφωνα, αυτό μου δίνει τη δυνατότητα να κατευθύνω τα παιδιά ανάλογα με το τι θέλουν. Mm-hmm. Και ειδικά, ειλικρινά, δεν υπάρχει κάποιο κλισέ που να πω πάτε Ταϊλάνδη, πάτε Πουκέτ, πάτε εδώ. Ανάλογα με το τι θέλουν τα ζευγάρια. Το τελευταίο διάστημα, τα ζευγάρια τι ζητάνε περισσότερο και για πόσες μέρες, λόγω της οικονομικής κρίσης, μήπως μειωθήκαν και οι μέρες που πάνε? Κοιτάξτε να δείτε, οι μέρες δεν έχουν μειωθεί. Οι μέρες δεν έχουν μειωθεί. Τα γαμήλια ταξίδια έχουν ένα μέσο όρο, είναι συνήθως δεκαήμερα. Δηλαδή το 99% των ταξιδίων είναι συνήθως δεκαήμερα, σημαίνει 7 με 8 διανυκτερεύσεις στα εξωτικά τα μέρη. Μπορούν βέβαια να κάνουν και μία επέκταση λίγο παραπάνω. Πώς μπορούμε εμείς, κάποιοι φίλοι, κάποιοι συγγενείς, να κάνουμε ένα ξεχωριστό δώρο? Το ξεχωριστό δώρο που μπορούμε, πιστεύω, να είναι εφικτό να γίνει. Αυτό είναι μια πάρα πολύ καλή ερώτηση. Πόσο περίπου και μου δίνει θα κοστίσει? Ναι, κοιτάξτε, μου δίνει τη δυνατότητα να αναπτύξω αυτό που πάντοτε το λέω. Μπορούν κάλλιστα να κάνουν μία λίστα γάμου τα παιδιά στο πρακτορείο. Διότι κάνοντας μια λίστα γάμου σε ένα πρακτορείο, mm-hmm. πρώτον οι άνθρωποι οι οποίοι έρχονται για να φέρουν κάποια χρήματα, ένα χρηματικό ποσό, αισθάνονται και αυτοί ότι μετέχουν στην εκδρομή, βλέπουν τις φωτογραφίες mm-hmm. μας, βλέπουν τα ξενοδοχεία που θα πάει η νύφη, ο γαμπρός, ονειρεύονται και αυτοί μαζί τους. Είναι πολύ πιο χαριτωμένο, πολύ πιο θετικό από ότι να πάνε ψυχρά σε μια τράπεζα, σε ένα τραπεζικό λογαριασμό. Έπειτα, από τη στιγμή που θα γίνει αυτό το γαμήλιο ταξίδι, ό,τι άλλα χρήματα έρθουν εκ των υστέρων, γιατί ξέρετε, πάρα πολλοί καταβάλουν χρήματα και μετά την αναφορά. Χώρηση των παιδιών, ό,τι χρήματα είναι, τους θα επιστρέφουμε πίσω. Οπότε σε αυτή την περίπτωση είναι πραγματικά, παίρνουν τα χρήματά τους πίσω. Ούτε πάνε να κάνουμε μια λίστα γάμου σε ένα κατάστημα με είδη, γιατί αυτά είναι υποχρεωμένοι πάλι να πάρουν πάλι πράγματα από το ίδιο το κατάστημα. Οπότε μπορούν να φέρουν μια δωροεπιταγή που λέμε.